στο χώρο εκεί στο Μάνος. Διαπίστωσα ότι είχε πάει ένα κλιμάκιο ελεγκτών του Υπουργείου Ανάπτυξης. Είχε κάνει έναν έλεγχο γύρω στις 10 το πρωί στους παραγωγούς που συμμετείχαν σε αυτή τη δράση αλληλεγγύης. Του ζήτησαν τιμολόγια, τα οποία διαπίστωσαν ότι έχουν. Του ζήτησαν επίσης άδειες παραγωγού και δυνατότητες να πουλάνε σε υπερβιοφόρο, διαπίστωσαν ότι έχουν. Του είπαν ότι όλα είναι οκ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Έφυγαν. Από ό,τι διαπιστώσαν, πήγαν στο Δημαρχείο. Τα στοιχεία που έδωσαν οι παραγωγοί τα αξιοποίησαν για να γράψουν κλήσεις και γύρισαν μετά από 1-2 ώρες και τους μοίρασαν κλήσεις 1.000 ευρώ πρόστιμο σε 10 παραγωγούς. 16 παραγωγούς με την αιτιολογία, την έχω σημειωμένη εδώ, ότι δεν είχαν άδεια να πουλάνε σε υπαίθριο χώρο και δεν είχαν άδεια του Δήμου. Το Δήμαρχο συναντήθηκα, τον κύριο Πατούλη. Εσείς. Ναι, εγώ σαν βουλευτής συναντήθηκα, μου είπε, κύριε Στρατούλη, δεν έχω κάνει. Συναντηθήκαμε το απόγευμα από κοντά μου τηλεφωνικά. Εχθές, ναι. Και μάλιστα μου είπε να τον πάρουμε και επιτόπου τηλέφωνο, αν χρειαστεί, να μιλήσετε μαζί του. Μου είπε ότι δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δυστυχώς πρέπει να κινήθηκε μια ανώνυμη εταιρεία του Δήμου. Κάποιοι του Δήμου, εγώ έλειπα, ήμουν σε αντιτροφήτευση. Αν πάτε στο γενικό, να με πάρει ακόμα και τηλέφωνο, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Άδεια ή λοιπά, μπορώ να τη δώσω και εκ των υστέρων. Να είμαστε τυπικά εντάξει και ότι ζητάω και εγώ να σβηστούμε αυτά τα πρόστιμα. Είναι πολύ μεγάλα, 1.000 ευρώ, χθες είχε μεγάλη ανταπόκριση από κόσμο. Είναι η 8η φορά που το κάνουν στο Μαρούσι. Τέταρτη. Δεν είχαν καμία ενόπληση και επίσης όλη την Ελλάδα ξέρετε ότι οργανώνονται τέτοια πράγματα αλληλεγγύης και από κοινωνικούς φορείς και από την Εκκλησία και πάντως και ποτέ δεν είχαμε πρόβλημα. Έστω και παρατυπιών με την έννοια ότι είναι μια έκτακτη περίοδο, ο κόσμος πεινάει, οτιδήποτε βοηθάει συμπληρωματικά είναι καλό. Με αυτή την έννοια, μίλησα και με τον Γιώργο Σταθάκη, που είναι ο υπεύθυνος από εμάς για το Υπουργείο Εμπορίου. Μου είπε ότι θα σας πάρει κάποια στιγμή. Σας πήρε ήδη. Και πρέπει να υπάρξει τώρα μια πολιτική πρωτοβουλία από εσάς να μην υπάρξουν αυτά τα απάνθρωπα, δηλαδή πρόστιμα για συμμετοχή σε μια πράξη αλληλεγγύης. Αυτό είναι το θέμα, το πολιτικό.